της Βασιλείας του Θεού. Αφού βέβαια είπαμε την περασμένη φορά ότι η πόλη αυτή είχε τείχος, της οποίας το μήκος και το πλάτος και το ύψος είναι ίσες διαστάσεις, και τι σημαίνει ότι η πόλη αυτή ή το τετράγωνος για να εκφράσει την τελειότητα της πόλεως, ερχόμεθα τώρα εις την περιγραφή του τείχους. Και είναι η ενδόμηση του τείχους αυτής η ασπής, και η πόλη χρυσίων καθαρών, όμοιον ή άλλο καθαρό. Η θεμέλιοι του τείχους της πόλεως παντή λίθο τιμίο και κοσμημένη. Ο θεμέλιος ο πρώτος η ασπής, ο δεύτερος σάπφυρος, ο τρίτος χαλκιδόν, ο τέταρτος μάραγδος, ο πέμπτος σαρδόνιξ, ο έκτος σάρδιον, ο έβδομος χρυσόλιθος, ο όγδος βύριλος, ο ένατος τοπάζιον, ο δέκατος χρυσοπράσινος, ο ενδέκατος ιάκυνθος, ο δωδέκατος αμέθιστος, και οι 12 πυλώνες 12 μαργαρίτε. Ανά εις έκαστος των πυλώνων είναι εξενός μαργαρίτου, και η πλατεία της πόλεως χρυσίων καθαρών ως ίαλος διαυγής. Και το χτίσιμο, η ενδόμηση, το χτίσιμο του τείχους ήταν από ίασπη. Εδώ να σας κάνω μία διευκρίνηση πριν προχωρήσω στην κάπως ελευθέρα απόδοση του κειμένου, ότι οι ονομασίες αυτών των πολυτίμων λίθων, όπως ακούσατε, σήμερα δεν ξέρουμε ακριβώς σε τι πολυτίμους λίθους αντιστοιχούν. Διότι υπάρχει μία σύγχυση τόσο στην ονοματολογία εδώ που αναφέρεται, όσο και στους απέξω συγγραφείς, τους θύραθεν, που αναφέρονται σε πολυτίμους λίθους, και υπάρχει μία διαφοροποιημένη ονοματολογία. Πιθανότατα όμως εδώ η ασπής να εννοείται ο Αδάμας. Πιθανώς. Βέβαια έχουμε την λέξη, το πετράδι διαμάντι, και με την ονομασία άνθραξ. Και στο βάθος βεβαίως είναι άνθραξ ο Αδάμας, είναι γνωστό. Αναφέρεται λοιπόν ως άνθραξ πολλές φορές στην Αγία Γραφή το διαμάντι. Έτσι, χωρίς βέβαια να αποδώσουμε τίποτε, απλώς λέμε τώρα τα ονόματα χωρίς τίποτε άλλες εξηγήσεις. Η ενδόμηση λοιπόν του τείχους, το κτίσιμο του τείχους είναι από διαμάντια. Η πόλη είναι από καθαρό χρυσάφι, τόσο καθαρό που γυαλοκοπά σαν κρύσταλλος. Τα θεμέλια του τείχους όλα είναι στολισμένα με πολύτιμα πετράδια, και αποτελείται από 12 θεμέλια. Ο πρώτος θεμέλιος είναι από ίασπη, ο δεύτερος από σάπφυρο, ο τρίτος από χαλκιδόνα, ο τέταρτος από σμάραγδο, ο πέμπτος από σαρδόνιχα, ο έκτος από σάρδιο, ο έβδομος είναι χρυσόλιθος, ο όγδος είναι βύριλος, ο ένατος είναι τοπάζι, ο δέκατος χρυσοπράσινος, ο ενδέκατος είναι ιάκυνθος και ο δωδέκατος είναι αμέθιστος. Και οι 12 πυλώνες, 12 πόρτες του τείχους κοσμούνται από 12 μαργαριτάρια. Το μαργαριτάριο, όπως ξέρετε, δεν είναι πετράδι που βγαίνει από την γη, αλλά από όστρακα. Και ανά ένας μαργαρίτης τοποθετημένος επάνω εις τον κάθε πυλώνα από τους 12 πυλώνες. Και η πλατεία της πόλεως είναι από καθαρό χρυσάφι που λαμποκοπά σαν γυαλί, σαν κρύσταλλος. Δηλαδή βλέπουμε, αγαπητοί, εδώ μία περιγραφή πολυτελεστάτη. Αυτό το «και είναι η ενδόμηση του τείχους» δείχνει ότι έχουμε κάτι άλλο, κάτι που δεν υπάρχει σε κατασκευές πόλεων επάνω στη γη. Καμία πόλη δεν υπάρχει στον κόσμο. Ακόμα και η πλουσιότερα πόλη που ποτέ υπήρξε στη γη, η Βαβυλώνα,
ο χρυσός που είχε σωρεύσει στην Βαβυλώνα ήταν άλλο πράγμα. Όταν ο Ναβουχοδονόσορ κατέκτησε τον τότε γνωστόν κόσμο της Μέσης Ανατολής, τα λέγαμε, είχε συλλέξει, μαζέψει στο βασίλειό του στη Βαβυλώνα άφθονο χρυσάφι. Σκεφτείτε ότι έφτιαξε εκείνο το άγαλμα προς τιμήν του θεού Μαρδόχ από χρυσάφι ατόφιο. Αρχαίοι Έλληνες συγγραφείς αναφέρονται σε αυτό το άγαλμα από ατόφιο χρυσάφι. Πλούτος, πολύς πλούτος. Κι όμως η Βαβυλώνα φυσικά δεν ήταν χτισμένη από πολύτιμα πετράδια ούτε από χρυσάφι. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι εικόνες που έρχονται να δώσουν ένα μέτρο υπερφυσικών, να δώσουν μια εικόνα ότι δεν πρόκειται για κάτι το συνηθισμένο, είναι κάτι άλλο, είναι ουράνιο πράγμα, είναι ανήκει στον κόσμο του ανακαινισμένου σύμπαντος. Γράφει ο Αρέθας: ενδόμησιν την οικοδομήν, λέγει, ιονή την σπουδήν και ακρίβειαν την περί το κήρυγμα των Αποστόλων. Εκείνο που κάνει εντύπωση είναι οι θεμέλιοι του τείχους, που χαρακτηρίζονται ότι είναι 12. Είναι γνωστό ότι όταν κατασκευάζεται ένα τείχος, φυσικά υπάρχει ένας θεμέλιος. Σκάβουμε την γη, έχει την μορφή χαντακιού, αυλακιού, και εκεί χτίζουμε για να ανέβουμε πάνω από την επιφάνεια. Τι έννοια θα είχε τώρα ότι η πόλη έχει 12 θεμέλια? Είναι σαν να μας λέγει ότι σε 12 σημεία τα θεμέλια είναι βαθύτερα από ό,τι θα ήταν εκείνα τα κάποια που συγκρατούν ή που δομούν τον τείχος. Μη γυρεύετε ακρίβεια σε φυσικές διαστάσεις και σε φυσικές, θα λέγαμε, δομές, γιατί εξηγήσαμε ένα ότι το τείχος έχει 12 θεμέλια και τα 12 αυτά θεμέλια σαφώς αντιστοιχούν στους 12 Αποστόλους. Μια αναλογία, θα λέγαμε, εικόνος ή το λογίον του αρχιερέως, που είχε το λογίον ή το εδώ ένα είδος, πώς να το πούμε, ένα άμφιο ήταν. Άμφιο, δηλαδή ύφασμα, επάνω στο οποίο υπήρχαν 12 πολύτιμα πετράδια. Και έλεγε το λογίον αυτό, ένα είδος επιτραχυλίου καθημάς, όπως είναι το επιτραχύλιον στους ιερείς, έτσι ήταν το λογίον του αρχιερέως. Με το λογίον δε ο αρχιερεύς επροφήτευε. Χωρίς το λογίον δεν επροφήτευε. Όπως και ο ιερεύς της χριστιανικής εκκλησίας δεν τελεί κανένα μυστήριον χωρίς το επιτραχύλιον. Αυτό λοιπόν το λογίον είχε αυτές τις 12 πολύτιμες πέτρες. Γι' αυτό και τα άμφια πολλές φορές είναι πολύτιμα. Μην νομίσετε, βέβαια κάνουμε και απλά, μην νομίσετε αγαπητοί μου ότι πάντοτε είναι θέμα ματαιοδοξίας. Βέβαια δυστυχώς καταλήγει και σε ματαιοδοξία όταν τα άμφια είναι πολύτιμα. Πρέπει όμως να σας πω ότι κατ' εντολήν του Θεού είχε γίνει το λογίον του αρχιερέως. Κατ' εντολήν του Θεού. Και τι εσυμβόλιζε το λογίον αυτό με τις 12 πολύτιμες πέτρες? Σημειώσατε ότι μερικές από αυτές μοιάζουν με αυτές που αναφέρει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης, αλλά όχι όλες. Από σκοπού. Διότι η κάθε πολύτιμη πέτρα ήταν σύμβολο της κάθε μιας φυλής από το λαό του Ισραήλ. Συνεπώς, εδώ, εάν οι 12 φυλές, οι 12 πέτρες, ήταν ολόκληρος ο λαός του Ισραήλ, οι 12 Απόστολοι είναι οι 12 θεμέλοι της μιας εκκλησίας. Γι' αυτό έχουμε αυτή την αναλογία. Αλλά εκείνο που θα ήθελα να σημειώσω είναι ότι δεν συμπίπτουν οι πολύτιμες πέτρες στην ονοματολογία τους, διότι προφανώς δεν μένουμε πλέον στην Παλαιά Διαθήκη
αν θυμάμαι καλά, μόνο 5 πολύτιμες πέτρες από τις 12 συμφωνούν στην ονοματολογία με την Αποκάλυψη. Που σημαίνει, οι βάσεις είναι η Παλαιά Διαθήκη, αλλά δεν μένουμε στην Παλαιά Διαθήκη. Όπως και η ονοματολογία των φυλών σε ένα πολύ υπερασμένο κεφάλαιο που έκαναμε στο βιβλίο της Αποκαλύψεως, δεν είναι όλα τα ονόματα των 12 φυλών. Όταν είχαμε μιλήσει εκεί, το ενθυμίστε αυτό, διότι θέλει να δώσει την εικόνα στον αναγνώστη ότι φεύγουμε από τον παλαιό λαό του Θεού, έχουμε την Καινή Διαθήκη. Αλλά εκείνο που έχει πολύ σημασία είναι ότι όταν αναφέρεται στη διαφορά των πολυτίμων λίθων, που ο κάθε πολύτιμος λίθος αντιστοιχεί στον κάθε Απόστολο, σημαίνει ότι εδώ έγκυται στη διαφορετική δομή της προσωπικότητας του κάθε Αποστόλου. Είναι πολύ φυσικό, ο κάθε μαθητής, άνθρωπος ήτο, ο κάθε μαθητής του Κυρίου να έχει μία ιδίαν δομή προσωπικότητας. Άλλος ήτο ο Ιωάννης, άλλος ήτο ο Πέτρος, άλλος ήτο ο Θωμάς. Ο καθένας είχε την ιδιοσυγκρασία του, είχε τον τύπο του, είχε την προσωπικότητά του. Είναι αξιοπρόσεκτο όμως ότι ο Χριστός, όταν διάλεξε τους μαθητάς του, και μάλιστα στην περίπτωση του Ιούδα είπε, εγώ δεν σας διάλεξα, ένας από εσάς είναι προδότης, εγώ δεν σας διάλεξα, λέει ο Κύριος. Δεν του είπε δείχτη ποιον να διαλέξει, ούτε πήγαν γυρεύοντας κάποια πρόσωπα να γίνουν μαθητέ του. Όταν λοιπόν ο Κύριος κάνει την εκλογή των μαθητών του, σημαίνει ότι ήξερε τι διαλέγει. Δεν διάλεξε οι δύο συγκρασίες που να ταυτίζονται. Είναι πολύ αξιοπρόσεκτο αυτό. Θα παρακαλέσω, προσέξτε. Που σημαίνει ότι ο καθένας έχει την ιδιομορφία του, έχει το χαρακτήρα του. Και όχι μόνο αυτό, αλλά ο ίδιος ο Κύριος ασκεί, θα λέγαμε, ιδιαίτερα ποιμαντική για τον κάθε μαθητή του. Αλλιώς ομιλεί στον Ιωάννη, αλλιώς ομιλεί στον Πέτρο, αλλιώς ομιλεί στον Θωμά, αλλιώς στον Φίλιππο. Το συμπέρασμα είναι πολύτιμο. Πού είναι πολύτιμο? Ότι ο κάθε άνθρωπος μπορεί να έχει τη δική του δομή, τη δική του ιδιοσυγκρασία, χωρίς αυτό να τον εμποδίζει να είναι πιστός, να είναι ενάρετος και να σωθεί. Γι' αυτό σας είπα είναι πολύτιμο, προσέξατε το. Είναι, θα λέγαμε, η καρποφορία του χριστιανισμού μέσα στην ποικιλία των προσώπων. Ο μεγάλος πειρασμός δια τον ποιμένα, τον πνευματικό, τον ποιμένα, τον διδάσκαλο, είναι η προσπάθειά του να καταστήσει τους ποιμενωμένους του ομοίους με τον εαυτόν του. Και όχι από πλευράς αρετής, όπως τα λέγει ο Απόστολος Παύλος, «Μιμητέ μου γίνεστε καθώς καγώ Χριστού», αλλά ο κάθε διδάσκαλος, κάθε ποιμήν, κάθε καθοδηγητής των ανθρώπων, τρόπον τινά, σαν αφιλοδοξή, να του μοιάσουν στα χαρακτηριστικά του χαρακτήρος του εκείνους τους οποίους ποιμένει. Είναι εγωιστικών και ουτοπιστικών. Είναι έξω από την πραγματικότητα. Ο Θεός δομεί ποικιλία ιδιοσυγκρασιών και τύπων, και όλους καλεί να τους σώσει. Εάν δηλαδή συναντώ εγώ έναν άνθρωπο που ο χαρακτήρας του δεν ταιριάζει με μένα, δεν είναι απαραίτητο να ταιριάξει με μένα, αρκεί να είναι ένα άρετος άνθρωπος, αρκεί να φροντίζει για την πνευματική του ζωή. Είναι απαραίτητο να ταιριάξει με μένα, γιατί εγώ είμαι εξωστρεφής, εσύ είσαι ενδοστρεφής. Εσένα σου αρέσει αυτό, εμένα μου αρέσει εκείνο. Νόμιμα πράγματα. Ο καθένας όπως διαμόρφωσε την προσωπικότητά του.
Σόνι και καλά πρέπει να μου μοιάζει σε μένα, γιατί? Για ποιο λόγο? Δόξα τω Θεώ, ο Θεός έχει βάλει πολλούς πνευματικούς μέσα στην εκκλησία του και πολλούς ποιμένας. Ο καθένας πηγαίνει και βρίσκει των πνευματικών, όχι απλώς μόνο των σωστών πνευματικών, αλλά προπαντός των πνευματικών που του ταιριάζει στην ιδιοσυγγρασία του. Εάν πάω εγώ να εξομολογηθώ ή να έχω πνευματικό έναν άνθρωπο ο οποίος είναι ενδοστρεφής, ενώ εγώ είμαι εξωστρεφής, δεν μπορώ, θα σκάσω. Εάν εγώ παντρευτώ έναν άνθρωπο που είναι ενδοστρεφής, δεν μπορώ, θα σκάσω. Θα λέγω στον άλλον άνθρωπο: άνθρωπε, πες μια κουβέντα να σ' ακούσω. Δεν λέει τίποτα, τίποτα. Πώς το λέτε εδώ, μούτος. Τίποτα. Πες μια κουβέντα, δεν λέει τίποτα. Δηλαδή αυτός ο άνθρωπος δεν θα σωθεί? Δεν είναι καλός άνθρωπος? Όχι. Έχει την ιδιοσυγκρασία του. Εγώ δεν ταιριάζω με αυτόν. Ταιριάζει κάποιος άλλος μαζί του. Το καταλάβατε? Λοιπόν, θα παρακαλέσω να το προσέξουμε αυτό, γιατί ξέρετε, έχει σημασία και στην καθημερινή μας ζωή αυτό. Όχι μόνο στην πνευματική μας ζωή. Διότι όταν ο καθένας συνεργάζεται με άλλους ανθρώπους, με το γειτονά του, με το συγγενή του, με τον παραπέρα, το συμμαθητή του, ό,τι είναι, όταν άλλος είναι άλλος χαρακτήρα, να σεβαστούμε το χαρακτήρα του. Να σεβαστούμε αυτό που είναι, τη δομή του. Τίποτα άλλο. Επιτέλους, μπορούμε να πούμε, να με συγχωρείτε, να το πούμε, να πούμε, δεν τον παντρευτώ τον άνθρωπο. Του λέω την καλημέρα μου, συνεργάζομαι μαζί του, ούτε είμαι ώρες των ωρών μαζί του. Αν δεν μου αρέσει, δεν μου αρέσει. Άλλος τύπος αυτός, άλλος τύπος εγώ. Πρέπει δηλαδή να μην του μιλώ ή να μαλώνω μαζί του ή ό,τι άλλο. Όχι. Βλέπετε πόσο πολύτιμο είναι αυτό. Έτσι, οι 12 θεμέλοι είναι ο καθένας από ένα πολύτιμο πετράδι. Δηλαδή πολύτιμα πετράδια, πολλά. Ποικιλία. Αλλά προσέξτε, όλα πολύτιμα πετράδια. Όλα. Που σημαίνει αρετέ. Διότι, επί παραδείγματι, ο Ιωάννης, λέμε, ο υψηπέτης Ιωάννης, ο θεολόγος νους, αυτό δεν είναι κάποιος άλλος μαθητής δίπλα? Εάν βέβαια συγκρίνουμε από τις επιστολές τον Ιωάννη με τον Πέτρο, που το έχουμε και των δύο Αποστόλων έχουμε κείμενα μέσα στην Καινή Διαθήκη, βέβαια δεν συγκρίνονται το ένα κάτι άλλο από το άλλο. Βλέπετε, άλλος είναι πρακτικότερος Απόστολος. Ο Ιούδας, ο αδελφόθεος, είναι πρακτικότερος. Ο Ιάκωβος, ο Άγιος Ιάκωβος ο αδελφόθεος, είναι πρακτικότερος. Ο Απόστολος Παύλος είναι θεωρητικότερος. Φάνει να πει ο Απόστολος Πέτρος σε μια του επιστολή ότι στις επιστολές του Παύλου, του αγαπητού αδελφού Παύλου, υπάρχουν μερικά δυσνόητα, τα οποία οι αστήρικτοι άνθρωποι, οι απρόσεκτοι άνθρωποι, τα παρερμηνεύουν προς τη δία των απώλεια. Είδατε τι λέει ο Απόστολος Πέτρος? Ότι έχει ο Απόστολος Παύλος δυσνόητα χωρία, δυσνόητα σημεία. Τι σημαίνει αυτό? Ο καθένας έχει το χαρακτήρα του, τον τύπο του, τον τύπο του. Αλλά μεταξύ των όμως έχουν αγάπη οι Απόστολοι και όλοι υπηρετούν το έργο της Εκκλησίας και όλοι έχουν αρετή και όλοι θα σωθούν, όπως και όλοι οι πιστοί, μιμούμενοι ακριβώς τους Αποστόλους. Πάνω σε αυτά γράφει ο Αρέθας: «Η τίνην Απόστολοι πάση αρετή τη δια των τιμίων λίθων εμφαινομένη και κόσμιντε». Είναι στολισμένη με όλες τις αρετές. Ο Απόστολος Πέτρος ήταν τολμηρός, ήταν αφόρμητος. Ο Θωμάς ήταν πιο διστακτικός. Μπορεί ένας Άγιος να έχει περισσότερα αρετήν ελεημοσύνης, άλλος να έχει περισσότερα αρετήν υπομονής και ούτω καθεξής. Κάποια αρετή να έχει μια έξαρση. Γιατί έχει έξαρση σε αυτή την αρετή? Διότι είναι η δομή του αυτή, είναι ο χαρακτήρας του. Προσέξτε κάτι, προσέξτε. Εδώ υπάρχει ένας κίνδυνος. Όταν διαβάζουμε τους πατέρες της εκκλησίας μας και μάλιστα και τους ασκητικούς πατέρες και μάλιστα και τα, όπως το γεροντικό, με παραδειγματάκια από την ασκητική του ζωή,
βρίσκουμε ποικιλία περιπτώσεων. Και κάποτε μπορούμε να πούμε, τι πρέπει επιτέλους να κάνουμε, ποιον από αυτούς να ακολουθήσουμε, εκείνον. Μα όλοι αυτοί είναι μια ποικιλία χαρακτήρων. Δεν μπορεί να πεις ότι θα ακολουθήσω αυτόν, και μπερδεύονται πολλοί εκεί πέρα και φτάνουν να εγκαταλείπουν τους πατέρες της Εκκλησίας μας και λέγουν ότι υπάρχουν αντιφάσεις. Δεν υπάρχουν αντιφάσεις. Απλώς είναι διαφορετικές πτυχές ενός και του αυτού χαρακτήρα, μιας και της αυτής ευαγγελικής ζωής. Διαφορετικές πτυχές. Ο καθένας έχει την πτυχή του, τον τρόπο του, που εκφράζεται, που ζει, που κινείται. Και εκεί μπερδεύονται οι άνθρωποι. Ο καθένας, όταν διαβάζει τους πατέρες της Εκκλησίας μας, διαβάζει τους ασκητάς της Εκκλησίας μας, θα πάρει από όλους αυτούς εκείνα τα στοιχεία που του ταιριάζουν και θα φτιάξει το δικό του τον εαυτόν, ώστε όλα να είναι γνήσια, όλα να είναι αρετή, και φτιάχνει το δικό του τον εαυτόν, εκείνα που του ταιριάζουν. Ο δε Άγιος Ανδρέας λέγει, όντως δε και θεμέλιοι οι Απόστολοι και λυθιτίμοι, ο μεν τούδε, ο δε τούδε, αυτός έτσι, εκείνος έτσι, και πάντες κοινή πάντων το εν της καλής ιδιάζων και εξαίρετων αποσώζοντες. Και ερχόμεθα στην πλατεία της πόλεως, που είτο από καθαρό χρυσάφι και η καθαρότητά του έμοιαζε να λαμπυρίζει σαν κρύσταλλο. Τι είναι αυτό? Είναι η καθαρότητα και η πολύ βαζοπαύλα τέλεια των κατοικούντων την πόλη. Είναι η πολυτέλεια. Πολυτέλεια, όταν λέμε σήμερα πολυτέλεια, δεν ξέρω αν κατανοούμε τη λέξη αυτή που τόσο συχνά τη λέμε. Θα πει κάτι που είναι πάρα πολύ τέλειο. Το λέμε αυτό πολυτέλεια. Λοιπόν, οι Άγιοι έχουν πολυτέλεια. Και η πολυτέλεια είναι ότι είναι πολύ τέλειοι, πολύ σπουδαίοι. Όταν συνεπώς παρουσιάζεται εδώ ότι η πλατεία της πόλεως είναι από καθαρό λαμπυρίζον χρυσάφι, θέλει να δείξει αυτή την πολυτέλεια, την τελειότητα των Αγίων. Κάνει δε εντύπωση ότι δεν αναφέρονται κάτοικοι μέσα σε αυτή την πόλη. Λίγο πιο κάτω θα δούμε να γίνεται μια κάποια αναφορά, αλλά παρά ταύτα γίνεται περιγραφή της πόλεως, αλλά δεν βλέπουμε τίποτα από κατοίκους. Σαν μια στιγμή να πούμε, καλά, αυτή η πόλη δεν έχει κατοίκους? Αγαπητοί μου, αυτά που περιγράφονται από την πόλη είναι οι κάτοικοι. Καταλάβατε? Αυτά που περιγράφονται από την πόλη είναι οι κάτοικοι. Όπως λέμε, οι θεμέλινοι οι Απόστολοι. Έτσι, το χρυσάφι είναι οι Άγιοι που θα κατοικούν μέσα στη Βασιλεία του Θεού. Οι 12 πυλώνες έχουν ο καθένας από ένα μαργαριτάρι. Τι σημαίνει αυτό? Εάν ο κάθε πυλών, προηγουμένως θεμέλιος, τώρα πυλών, είναι ο κάθε Απόστολος, σημαίνει ότι στον κάθε Απόστολο αντιστοιχεί ένα πολύτιμο μαργαριτάρι. Τι είναι τούτο? Είναι ο πολύτιμος μαργαρίτης της παραβολής. Θυμηθείτε τι είχε πει ο Κύριος με την παραβολή αυτή? Πώς λέγει να παρομοιάσω τη Βασιλεία του Θεού? Με ένα έμπορο που πραγματεύεται μαργαριτάρια. Αγοράζει και πουλά, αγοράζει και πουλά. Είχε πολλά μαργαριτάρια ποικίλων μεγεθών. Κάποτε βρήκε ένα πολύτιμο μεγάλο μαργαριτάρι. Τα πούλησε όλα τα μαργαριτάρια που είχε και αγόρασε αυτόν τον έναν πολύτιμο μαργαρίτη. Ποιος είναι ο μαργαρίτης αυτός? Είναι ο Χριστός. Και ποια είναι τα άλλα μαργαριτάρια? Είναι οι ποικίλες αξίες της ζωής. Καλή είναι η επιστήμη, καλή είναι η τέχνη και η οικογένεια και ο πλούτος και τα κτήματα. Όλα είναι σπουδαία. Είναι αξίες. Προσέξτε με, είναι αξίες. Ο άνθρωπος που βρήκε τον έναν και μοναδικόν πολύτιμον μαργαρίτη, τα ξεπουλάει όλα
για να αγοράσει αυτόν τον έναν Μαργαρίτη. Είναι ό,τι ακριβώς τα λέγαμε ιστορικά τώρα. Εκείνοι που άφησαν δίχτυα και πλοιάριο και πατέρα και δουλειές και γυναίκα και παιδιά και ακολούθησαν τον Κύριον. Μάλιστα ο Απόστολος Πέτρος λέγει, σε εμάς τι θα συμβεί που αφήσαμε όλα αυτά? Και ο Κύριος είπε, στην παρούσα ζωή εκατονταπλάσια και στη μέλουσα αιωνιότητα αιωνία ζωή θα έχετε. Όταν λοιπόν τα ξεπουλήσεις όλα για αυτόν τον έναν Μαργαρίτη, αυτός ο Μαργαρίτης είναι ο Χριστός. Γι' αυτό λέγει εδώ, στον κάθε πυλώνα υπήρχε ένας Μαργαρίτης, ο Χριστός. Αυτόν βρήκαν οι Απόστολοι. Την περιγραφή ακόμη αυτής της πόλεως μας την κάνουν στην Παλαιά Διαθήκη ο προφήτης Ισαΐας και άλλοι προφήτε, αλλά μένω στον Ισαΐα και στον Τοβίτ. Θα σας κάνει εντύπωση μάλιστα ο δεύτερος. Ο Ισαΐας γράφει για αυτή την πόλη, την ουρανία, που περιγράφει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης. Γράφει στο 54ο κεφάλαιο 11 έως 14 στίχοι. Ταπεινή και ακατάστατος, πού παρεκκλήθεις? Ιδού, εγώ ετοιμάζωσι άνθρακα των λίθων σου και τα θεμέλια σου σάπφυρον και θύσω τα σε πάλξη σου ίασπιν και τα σπήλα σου λίθους κρυστάλλου και των περίβολών σου λίθους εκλεκτούς και πάντα στους ιούς σου διδακτούς Θεού και εν πολύ ειρήνη τα τέκνα σου και εν δικαιοσύνη οικοδομηθήσει. Δηλαδή, ταπεινή και ακατάστατος ου παρεκκλήθεις. Ω εκκλησία, η εκκλησία είναι η πόλη αυτή, η θριαμβεύουσα εκκλησία. Ω εκκλησία, όσο ήσουν εις τον παρόντα κόσμον, ως στρατευωμένη ήσουν ακατάστατη και ταπεινωμένη. Ταπεινή όχι με την έννοια της αρετής, με την έννοια της, του ξεφτυλισμού. Ήσουν ταπεινωμένη και δεν είχες που να σταθείς, διωγμούς από εδώ, διωγμούς από εκεί. Αλλά ιδού, να τώρα εγώ ετοιμάζω σε σένα τον λίθο σου, δηλαδή εσένα θα σου ετοιμάσω τι, αυτήν την αχυροποίητο κατοικία σου στον ουρανό, αυτή την πόλη θα λέγαμε, άνθρακα τον λίθο σου, οι πέτρες της δομής σου θα είναι από διαμάντι, διαμάντια, και τα θεμέλια σου σάπφυρον. Βλέπετε εδώ άνθραξ και σάπφυρος. Εδώ σάπφυρος δεν σημαίνει διαμάντι. Και θύσω τα σε πάλξη σου ίασπιν και τα σπήλα σου ίασπις, δεν σημαίνει διαμάντι, και τα σπήλα σου λίθους κρυστάλλους και των περίβολών σου λίθους εκλεκτούς και όλους αυτούς και πάντα στους ιούς σου, τους κατοίκους σου δηλαδή, διδακτούς Θεού. Αυτό το διδακτός Θεού θα πει εκείνος που πια απευθείας από τον Θεό παίρνει ό,τι παίρνει. Και εν πολύ ειρήνη τα τέκνα σου, εκεί δεν υπάρχει πια ούτε διαμάχη, ούτε κακό, ούτε πόλεμος. Τα τέκνα σου, ω εκκλησία, θα είναι σε αιωνία ειρήνη και εν δικαιοσύνη οικοδομηθήσει. Θα οικοδομηθείς με δικαιοσύνη. Δικαιοσύνη εν ευρία ενία, που θα πει αγιότητα. Ανοίξατε τα. Ανοίξατε τα. Αλλά και ο Τοβίτ, αγαπητοί μου, πριν πεθάνει, προφητεύει τα εξής. 13,15-18. Η ψυχή μου ευλογείτο τον Θεόν τον Βασιλέα τον Μέγαν, ότι οικοδομηθήσετε Ιερουσαλήμ σαπφύρο και σμαράγδο και λίθο εντύμω τα τείχη σου και οι πύργοι και οι προμαχιώνες εν χρυσίο καθαρό και πλατείε Ιερουσαλήμ εν βυρίλο
και άνθρακοι και λίθο εκ σουφύρ ψυχολογηθήσονται. Σημειώσατε ότι ο Τοβίτ είναι εχμάλωτος από το βόρειο βασίλειο του Ισραήλ στη Νινεβή, πριν ακόμη εχμαλωτιστεί των νότιων βασίλειων από τους Βαβυλωνίους, περίπου 100 χρόνια πριν εχμαλωτιστεί των νότιων βασίλειων. Και ακόμη δηλαδή είναι ελεύθερο το νότιο βασίλειο, ακόμη η Ιερουσαλήμ είναι ελευθέρατο, ο ναός λειτουργεί και τα λοιπά. Προβλέπει και προφητεύει την καταστροφή του ναού, αν διαβάσετε ολόκληρο το κεφάλαιο, και την ανοικοδόμηση πάλι του ναού. Ιστορικά μεν, γιατί πάντα συμπλέκεται το ιστορικό με το αιώνιο, ιστορικά μεν ότι θα ξαναγυρίσουν οι Εβραίοι πίσω στα Ιεροσόλυμα και θα ξανακτήσουν τον ναό, όπως και τον έκτισαν πραγματικά. Αλλά ξεπερνάει όμως τον οπτικό ορίζοντα το μάτι του την ιστορική Ιερουσαλήμ και των ιστορικών ναών και πηγαίνει πέρα στην αιωνιότητα και ομιλεί και λέγει: «Η ψυχή μου ας δοξάζει το Θεό, τον Βασιλιά των Μεγάλων, γιατί θα οικοδομηθεί η Ιερουσαλήμ με σάπφυρο, με σμάραγδο και με κάθε πολύτιμο πετράδι τα τείχη της, και οι πύργοι και οι προμαχώνες με καθαρό χρυσάφι, και οι πλατείες της πόλεως με δίριλο και διαμάντια, και με λίθο από την περιοχή Σουφύρ θα γίνουνε οι ψηφίδες της», ψηφολογηθήσονται, θα γίνουν οι ψηφίδες της, που δείχνει ότι τέτοια πόλη ιστορικά δεν μπορούσε να υπάρχει. Για ποιο πόλη λοιπόν ομιλεί? Για την αιωνία πόλη, την πόλη του Θεού, τη βασιλεία του Θεού. Και να φανταστείτε ότι βρισκόμεθα κάπου τον 6ο αιώνα π.Χ. Και συνεχίζει: «Και ερούσε πάσε ερήμε αυτής», αλληλούια, «και ενέσους οι λέγοντες, ευλογητός ο Θεός, ως ύψωσε πάντα στους αιώνας». Αυτό το τελευταίο στίχος του είναι περίφημος. Εδώ προσωποποιεί τα δρομάκια της πόλεως. Βέβαια δεν είναι τα δρομάκια, είναι οι άνθρωποι που είναι στα δρομάκια, στις ρήμες της πόλεως. Και λέγει: «Και τότε θα πούν τα δρομάκια της πόλεως, αλληλούια». Δηλαδή ενείται τον Θεόν. Και τότε όλοι θα υμνήσουν τον Θεό και θα πούν: «Ευλογητός ο Θεός, ο οποίος ύψωσε την Ιερουσαλήμ, την καινούργια Ιερουσαλήμ, εις τους αιώνας». Για όλα αυτά, όσα εγγράφησαν αγαπητοί μου ως εικόνες της δόξης της καινής Ιερουσαλήμ, της Εκκλησίας, γράφει ο Άγιος Ανδρέας: «Ενή παραδείγματι δε την ακρίβειαν των της άνω πόλεως αγαθών παραστήσε ουδύνατε». Δεν είναι δυνατόν να παραστήσει κανείς με ένα παράδειγμα εκείνη την πραγματικότητα, την ουρανία, εκείνη την πραγματικότητα που μάτι δεν είδε, μάτι δεν είδε, ακοή δεν άκουσε, επί καρδίαν ανθρώπου δεν ανέβηκε, όπως λέγει ο Απόστολος Παύλος. Ταύταδε πάντα ο Άγιος Ιωάννης, εννοείται τεθέατε, όλα αυτά τα έχει δει ο Άγιος Ιωάννης, καθώς η δύνατο όσο μπορούσε, με εικόνες, ιδέα κρεφνής της άνω πόλεως κατανόησης, η ακριβής κατανόηση της πόλεως υπερβαίνει και ακοήν και όραση και διάνοια. Άρα εικόνες είναι, πτυχές είναι, παραδείγματα πολλά είναι για να δοθεί μία περίπου γεύση, αλλά η γεύση η τελική θα δοθεί μόνο στους αξίους. Όλα αυτά όμως βέβαια πρέπει και εμάς να μας γεμίζουν από ελπίδα χαράς, γιατί τι ελπίδι χαίροντες, λέγει ο Απόστολος Παύλος, από ελπίδα χαράς ότι αυτά θα μας τα δώσει ο Θεός. Εκείνα τα οποία αητήμασε, λέει ο Θεός, τι θα αγαπώσει αυτόν. Εκείνα που έχει ετοιμάσει σε εκείνους που τον αγαπούν. Και ο Θεός δεν ψεύδεται.
Ο Θεός δεν λέγει ψέματα. Αν στην καρδιά κάποιου έρθει η σκέψη, μήπως αυτά είναι όχι σωστά, ο Θεός τα μαρτυρεί, ο Θεός τα λέγει. Και γι' αυτό κάνω τον κόπο, αν λέγεται κόπος, να σας επιστρατεύω από ολόκληρη την Αγία Γραφή παράλληλα χωρία, για να υπάρχει αυτή η κατοχήρωση ότι ολόκληρη η Αγία Γραφή, άλλοτε οι προφήτες, άλλοτε τα Ευαγγέλια, άλλοτε οι Απόστολοι στις επιστολές τους, να κατοχυρώνουν εκείνα τα οποία μας λέγει το βιβλίο της Αποκαλύψεως. Και συνεχίζει η περιγραφή, στίχος 22. «Και ναών οκίδων εν αυτή, ο γαρ Κύριος ο Θεός ο Παντοκράτορ, ναός αυτής εστί και το αρνίον». Ναό δεν είδα εις αυτήν την πόλη, λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής, διότι ναός αυτής της πόλεως είναι ο ίδιος ο Κύριος και ο Θεός ο Παντοκράτορ και το αρνίον. Μεγαλειώδης ιδέα, σημειώνει ο Μπρατσιώτης, ότι μπορούσε να βλέπει μια πόλη στην οποία δεν υπάρχει ναός. Ο Πλούταρχος, όπως γνωρίζετε, αναφέρει ότι είδε πολλές πόλεις πολιτισμένες και βαρβάρους, είδε πόλεις με τύχη και ατυχείς τους, αλλά πόλεις χωρίς ναούς και χωρίς βωμούς πουθενά δεν είδε καμία πόλη. Τι σημαίνει λοιπόν ότι ο Ιωάννης εδώ βλέπει την νέα πόλη χωρίς ναών? Τι άλλο παρά εκείνο που σημειώνει ο άνθιμος Ιεροσολύμων? Τα γαρ σύμβολα παρήλθον. Τι άλλο, αγαπητοί μου, είναι? Τι άλλο είναι οι ναοί αυτοί όλοι? Σύμβολα είναι. Προσέξτε, σύμβολα είναι, τίποτε άλλο. Και λέμε ο ναός. Ναός θα πει όπως και νεός, το νε με έψιλον και το ως με ωμέγα. Ο νεός και οξία. Και οξία. Ο νεός, δηλαδή ο ναός, είναι η κατοικία. Ο νεοκόρος, αυτός που υπηρετεί, θα λέγαμε ο άνδρας που υπηρετεί τον ναόν, ο νεοκόρος, νεοκόρος, όχι ναοκόρος, νεοκόρος. Κατοικία τίνος του Θεού. Μα ο Θεός, όπως λέγει ο Άγιος Στέφανος ο διάκονος, ο Θεός δεν κατοικεί εν χειροποιή της ναής. Δεν κατοικεί σε χειροποιή τους ναούς. Αλλά τότε τι είναι ο ναός? Ένα σύμβολο. Αν βεβαίως το σύμβολο της σημαίας ενός κράτους. Τι είναι η σημαία? Ένα σύμβολο. Συμβολίζει ένα κράτος. Εγώ την ποδοπατήσω τη σημαία αυτή, είμαι ένοχος απέναντι του συμβολιζομένου, δηλαδή του κράτους. Και εδώ, αν γκρεμίσω ένα ναό, βεβηλώσω ένα ναό, βεβηλώνω ένα σύμβολο. Το σύμβολο ότι είναι η κατοικία του Θεού, αλλά σύμβολο. Και θα έρθει η ώρα που τα σύμβολα θα περάσουν, γιατί απλούστατα αυτός ο ίδιος ο Θεός θα κατοικεί στην καινούργια αυτή πόλη. Σημειώνει ο Άγιος Ανδρέας: «Τις γαρ χρία ναού αισθητού, τι εχούσι των θεών φρουράν και σκέπιν, ενώ ζώμεν και κινούμεθα κέσμεν». Τι ανάγκη να υπάρχει ναός, αφού αυτή η πόλη έχει αυτόν τον ίδιο το Θεό, φρουρά του και σκέπη του, μέσα σε αυτό το Θεό που ζούμε και υπάρχουμε και κινούμεθα. Ούτως γαρεστή των Αγίων και ναός και ένικος. Ενικών εν αυτής και εμπεριπατών καθώς επίγγελται. Γιατί αυτός ο ίδιος ο Θεός είναι ο ίδιος ο ναός των Αγίων, αλλά και ο ίδιος ο ένικος των Αγίων. Δηλαδή οι Άγιοι κατοικούν μέσα στον Θεό, αλλά και ο Θεός κατοικεί μέσα εις τους Αγίους, και είναι εκείνος ο οποίος περιπατεί μέσα στις υπάρξεις των Αγίων, όπως έχει ήδη
υποσχεθεί ο Θεός, καθώς επίγγελται το αρνίον ο διημάς φαγιαστής αμνός του Θεού, ο δηλαδή ουσιωδός, και το ζωοποιόν πνεύμα συντέτακτε όπερ δια του εξής ποταμού ενέθυνεν. Είναι όμως και το αρνίον, γιατί λέγει ναός είναι ο Θεός και το αρνίον. Σημειώσατε, ο Θεός και το αρνίον. Τα βάζει πλάι και ισότιμα. Έχει σημασία αυτό, πλάι και ισότιμα. Εδώ λέγει είναι ο ίδιος ο ναός, ο Θεός, ο Θεός και το αρνίον. Όταν λέγει Θεός εδώ Ευαγγελιστής Ιωάννης, εννοεί τον Πατέρα. Και όταν λέει αρνίον, εννοεί τον Υιόν που έγινε άνθρωπος και έπαθε υπέρ ημών. Εδώ λέγει όμως ότι θα βάλει και το Άγιο Πνεύμα. Με ποιο τρόπο? Με ένα ποτάμι. Είναι μια παρακάτω εικόνα την οποία δεν θα πούμε σήμερα. Και είναι το πρώτο χωρίο του 22ου και τελευταίου κεφαλαίου της Αποκαλύψεως. Με ένα ποτάμι συμβολίζεται το Άγιο Πνεύμα. Οπότε εκεί βλέπει κανείς τον Θεόν Πατέρα, το αρνίον τον Υιόν που ενυνθρώπισε, και το ποτάμι να φεύγει, να πηγάζει από το θρόνο του Θεού και του αρνίου. Βλέπετε ότι το Πνεύμα του Άγιον εκπορεύεται εκ του Πατρός, αλλά και στέλλεται υπό του Υιού. Δεν εκπορεύεται από τον Υιόν, αλλά στέλλεται από τον Υιόν. Εγώ θα στείλω, λέει, το Πνεύμα το Άγιον, λέει στους μαθητάς του. Ο Υιός στέλνει το Πνεύμα, δεν εκπορεύεται όμως από τον Υιόν. Και βλέπετε σε αυτή την εικόνα ο Θεός, το αρνίον και το ποτάμι. Είναι μια εικόνα, πραγματικά μια εικόνα. Και η πόλης ου χρίαν έχει του ηλίου, ουδέ τη σελήνης, είναι αφένωσιν αυτή. Η γαρδόξα του Θεού εφώτισεν αυτήν, και ο λίχνος αυτής το αρνίον. Και η πόλη δεν έχει ανάγκη από τον ήλιο ούτε από το φεγγάρι για να φωτίζουν αυτήν, διότι η δόξα του Θεού τη φωτίζει, και το λιχνάρι ο λίχνος του αρνίου. Δηλαδή στην καινούρια Ιερουσαλήμ, αγαπητοί μου, θα είναι περιττός ο ήλιος, θα είναι περιττή και η σελήνη, διότι η πόλη θα καταβγάζεται από τη δόξα του Θεού. Είναι εξωσημείωτο ότι στο προηγούμενο στίχο που σας διάβασα, ότι είδε ότι ναός της πόλεως είναι ο Θεός και το αρνίον, και εδώ πάλι λέγει ότι οι φωστήρες της πόλεως είναι ο Θεός και το αρνίον. Το λέγει ξανά εδώ στον στίχο αυτόν. Τι συμβαίνει? Θα σας το πω άλλη μια φορά. Ότι εξισώνεται ο πατήρ με τον Υιόν. Ναός ο πατήρ, ναός και ο Υιός. Φως ο πατήρ, φως και ο Υιός. Πραγματικά, για να το προσέξουμε αυτό, πώς ακριβώς βλέπει ο Ευαγγελιστής Ιωάννης τον Υιόν του Θεού τώρα, όχι στην Αποκάλυψη αλλά στα Ευαγγέλια. Δεν σας είπα ότι παραλλήλως θα παίρνω τα Ευαγγέλια και ολόκληρη την Αγία Γραφή και τους προφήτες? Ακούστε, Ιωάννης 1,4 και 9 στίχος, όπως και στο 8 κεφάλαιο στίχος 12, λέγει ο Ιωάννης ο Ευαγγελιστής ότι ο Χριστός είναι το φως του αληθινών. Το φως του αληθινών. Ποιος είναι το φως του αληθινών? Όχι ο πατήρ, ο Υιός. Όχι ο Υιός, ο ενανθρωπίσας, υπογραμμίζω, ο ενανθρωπίσας Υιός του Θεού. Αυτός είναι το αληθινόν φως. Τούτο σημαίνει πολλά πράγματα. Πρώτα, όταν λέγει ότι είναι το φως του αληθινόν, ότι ο Υιός που ενυνθρώπισε είναι το φως ως η αλήθεια. Δεύτερον, το φως ως η αληθής και βαθία γνώσης. Τρίτον, το φως ως αγιώτης. Το φως λέγει ήλθε το φως, και η σκοτία ου κατέλαβεν αυτό, και το φως εν τη σκοτία φαίνει. Ο ίδιος ο Κύριος είπε
έως το φως έρχεται. Μένετε εις το φως. Έρχεται σκότος, έρχεται νύχ, ότε ουδείς δύναται εργάζεστε. Κανείς δεν μπορεί να εργαστεί. Ποιο είναι αυτό το φως? Είναι ο Χριστός ως Αγιώτης. Και η σκοτία τι είναι? Είναι η αμαρτία, είναι το μπέρδεμα, είναι η σύγχυση, είναι η πλάνη, είναι η άγνοια. Σκοτάδι. Το φως ακόμη ως Θεότης. Λέμε στο σύμβολο της πίστεως: φως εκ φωτός. Φως ο Πατήρ, φως και ο Υιός. Το φως από το φως. Ακόμη το φως ως όρασης, οφθαλμών και σώματος και ψυχής. Λέμε στη ρευχή αυτή που λέμε του Ευαγγελίου, τη ρευχή έλαμψαν εντες καρδίες ημών, ότι εσύ είσαι το φως των σωματικών μας και των πνευματικών μας ματιών. Αλλά ακόμα, δηλαδή φως ψυχής και σώματος, αλλά και το φως της μεταμορφώσεως ή το ιάκτιστος ενέργεια, τη δόξα του Θεού που περιέλαμψε τους μαθητάς. Πού ήταν αυτό το φως? Στο Χριστό. Ο Χριστός έλαμψε τα πρόσωπα των μαθητών και μέσα σε εκείνο το φως έμειναν οι μαθητές. Αυτό το φως που έλαμψε, τους περιέλαμψε, κατήβγασε τους μαθητάς εις το Θαβόρ, αυτό το φως θα περιλάμπει και τη νέα πόλη, η άκτιστος ενέργεια του Θεού που είναι ο Πατήρ και ο Υιός και το Άγιο Πνεύμα ως ποταμό σας είπα. Επάνω σε αυτό γράφει ο Άγιος Ανδρέας: «Εν θαγάρ, ο της δικαιοσύνης νοητός ήλιος αισθητών φωστήρων ουχρία, αυτός γαραφτής και δόξα και λήφτος». Όπου, διότι όπου είναι ο νοητός ήλιος της δικαιοσύνης ο Χριστός, εκεί είναι περιττή και οι αισθητοί φωστήρες, όπως είναι τούτος ο κτιστός ήλιος και η κτιστή σελήνη, γιατί αυτός είναι η δόξα και το φως της νέας πόλεως. Τη νέα Ιερουσαλήμ ήδη την είχε προφητεύσει και ο Ισαΐας πάνω στο θέμα του φωτός. Ακούστε από το 60 κεφάλαιο, στίχη 19-20, γράφει ο Ισαΐας 800 χρόνια προ Χριστού: «Και ουκ έστε σι έτη ο ήλιος εις φως ημέρας, ουδέ ανατολή σελήνης φωτιήσου την νύκτα, αλέστε σι Κύριος φως αιώνιον και ο Θεός δόξα σου. Σε σένα δεν θα υπάρχει το φως του ηλίου για να δημιουργεί την ημέρα, ούτε ανατολή της σελήνης για να φωτίζει τη νύχτα. Σε σένα ο ίδιος ο Κύριος θα είναι φως αιώνιος και η δόξα του. Ου γαρδίσεται ο ηλιώσι και η σελήνης ου και κλείψει. Αυτός ο ήλιος σου δεν θα δύσει ποτέ, και αυτή η σελήνη σου η νοητή δεν θα λείψει ποτέ. Έστε γάρθη Κύριος φως αιώνιον, και αναπληρωθήσονται οι ημέρε του πένθου σου. Αυτός ο ίδιος ο Θεός θα είναι το φως σου». Προσέξτε αυτό το ημιστήχιον: «Και θα αναπληρωθούν οι ημέρες του πένθου σου». Ποιες είναι οι ημέρες του πένθους της Εκκλησίας? Είναι οι ημέρες όσο μένει στρατευωμένη επί της γης. Είναι η ιστορική Εκκλησία. Η ιστορική Εκκλησία είναι οι ημέρες του πένθους της. Όταν θα φύγει η ιστορία από τη μέση, θα τελείωσει ο κόσμος και η Εκκλησία θα βρεθεί στη Βασιλεία του Θεού, τότε εκεί θα υπάρχει το φως του Θεού, το άδυτον και το ανέσπερον. Είπα το ανέσπερον, ναι αγαπητοί, είναι το φως της 8ης ημέρας, το ανέσπερον φως, όπως γιορτάζουμε στην εορτή του Πάσχα. «Και περιπατήσουσι τα έθνη δια του φωτός αυτής, και οι βασιλείς της γης φέρουσι την δόξαν
και την τιμήν αυτών εις αυτήν, και οι πυλώνες αυτής ου μη κλειστώσιν ημέρας, νίξ γάρ ουκ έστε εκεί, και ίσουσι την δόξαν και την τιμήν των εθνών εις αυτήν. Και θα περιπατήσουν τα έθνη δια του φωτός της, και οι βασιλείς της γης θα φέρουν τη δόξα και την τιμή τους σε αυτήν, και οι πυλώνες της δεν θα κλείσουν σε εκείνη την ατελείωτη ημέρα, νύχτα δεν θα υπάρχει εκεί, και θα φέρουν τη δόξα τους και την τιμή τους τα έθνη σε αυτήν την πόλη. Και αυτή τη θέση προφητεύει ο Ισαΐας, αγαπητοί μου. Ακούστε τι λέγει στο ίδιο κεφάλαιο 2, στο 62 έως 4 στίχη. Ιδού, λέει ο Ισαΐας, επισεφανίσετε Κύριος, και η δόξα αυτού επισε οφθήσετε. Σε σένα θα παρουσιαστεί η δόξα του Κυρίου. Και πορεύσονται βασιλεί στο φωτί σου και έθνη τη λαμπρότητή σου. Και θα περπατήσουν, θα ζήσουν οι βασιλείς στο δικό σου το φως, και οι λαοί στη δική σου τη λαμπρότητα. Άρων κύκλο τους οφθαλμούς σου, και ιδέ συντηγμένα τα τέκνα σου. Ω νέα Ιερουσαλήμ, ω εκκλησία, σήκωσε γύρω γύρω τρόγυρα, θα λέγαμε, που λένε και τη δημοτική, τριγύρω, γύρνα τα μάτια σου να ειδείς μαζεμένα τα παιδιά σου, τους πιστούς, τους χριστιανούς, ιδού ήκαση να έχουν έρθει όλοι πάντες οι ίσου μακρόθεν, από μακριά, από τα τέσσερα πέρατα της οικουμένης, και οι θυγατέρες σου έρχονται αφού τις κουβαλάνε οι άνδρες επάνω στους ώμους τους. Ποια είναι αυτά τα έθνη, αγαπητοί μου, που θα περιπατήσουν εις το φως εκείνο της πόλεως, δηλαδή θα ζήσουν σε εκείνο το φως της πόλεως? Είναι τα έθνη των σωζωμένων, είναι οι σωζόμενοι εξ όλων των εθνών όλων των εποχών, είναι οι σωζόμενοι από όλα τα έθνη σε όλες τις εποχές. Αυτά είναι τα έθνη που θα ζήσουν, θα περιπατήσουν, δηλαδή θα ζήσουν μέσα στο φως της πόλεως εκείνης, δηλαδή στη Βασιλεία του Θεού. Γράφει ο Ανδρέας: τα γάρ σωζόμενα έθνη εν το φωτί αυτής περιπατήσουσι. Βλέπετε τα σωζόμενα έθνη. Βλέπουμε εδώ κάτι το μεγαλειώδες. Βλέπουμε την παγκοσμιότητα του χριστιανισμού, όπως και την παγκοσμιότητα του βιβλίου της Αποκαλύψεως. Και οι βασιλείς της γης ποιοι είναι? Καταρχάς, και βασιλείς θα εισέλθουν εις την βασιλεία του Θεού, που δείχνει ότι το αξίωμα δεν εμποδίζει στο να γίνει κανείς πιστός και να σωθεί, αρκεί να θέλει. Είναι γνωστό, το ξέρετε όλοι σας, ότι στο Ορθόδοξο Αγιολόγιο μας έχουμε αρκετούς βασιλείς και βασιλίσσες που τιμάνε σαν Αγίους. Το ξέρετε αυτό. Αλλά θα ήθελα να έμενα σε ένα σημείο, να έλεγα πού είναι εκείνοι οι οποίοι διαβάλουν τον Μέγαν Κωνσταντίνον ότι δεν είναι Άγιος. Βασιλεύς υπήρξε, αυτοκράτορ, επικαλούμενοι λάθη του ή αδυναμίες του ή ακόμη και εγκλήματά του. Το έργο του εστάθη τόσο τεράστιον, εχρειάζεται τόσο μεγάλη δύναμη για να προβληθεί και να ομολογήσει ο αυτοκράτορ αυτός των Ρωμαίων, να ομολογήσει Χριστόν, ώστε ήταν στα μάτια των χριστιανών γιγαντιαία προσωπικότης. Είναι ο πρώτος χριστιανός βασιλιάς των Ρωμαίων. Μη πει κανείς ότι υπήρχε σκοπιμότητα, όπως θέλουν να φλιαρούν και να ερμηνεύουν την ιστορία, πολιτική σκοπιμότητας. Δεν θα ήθελα αυτό το πράγμα να λέγεται, γιατί δεν είναι σωστό. Δεν είναι σωστό. Δεν υπήρχε τάχα σε άλλους πολιτική σκοπιμότητας. Θα σας πω κάτι ακόμα.
να σας πω κάτι. Προσέξτε αυτό το σημείο. Ο κομμουνισμός δεν κατάλαβε ότι η εκκλησία δεν βουλιάζει. Γιατί τον, τη διώκει την εκκλησία? Δεν υπάρχει πολιτική σκοπιμότητα εδώ. Βέβαια θα μου πείτε μια στιγμή ο Στάλιν, με συγχωρείτε, αλλά μια αναδρομή στην ιστορία. Ο Στάλιν άφησε τις εκκλησίες ανοιχτές το 1941, τις άνοιξε δηλαδή, για να ενθαρρύνει ο λαός να νικήσει τους Γερμανούς. Και το επέτυχαν. Γιατί μετά πάλι μπήκαν κλειοί να περιμαζέψουν την εκκλησία? Δεν υπάρχει εδώ πολιτική ευφυΐα. Απλούστατο, ο Μέγας Κωνσταντίνος, αγαπητοί μου, ήταν ευφυής, όχι με την έννοια της πολιτικής σκοπιμότητας, ή το ευφυής στο να μπορεί να βλέπει το αληθές. Όπως έξυπνος δεν είναι εκείνος που κλέβει και κάνει απάτες και παραχαράξεις. Έξυπνος είναι εκείνος που είναι τίμιος άνθρωπος. Είναι λοιπόν δύο ειδών εξυπνάδες. Είναι η πολιτική εξυπνάδα, η εξυπνάδα της πολιτικής σκοπιμότητας, δαιμονική εξυπνάδα, δαιμονική ευφυΐα, και η άλλη, εκείνη που βλέπει κανείς τα βαθύτερα, τα παραπέρα, τα γνήσια, τα αληθινά. Και αν το θέλετε, αν υποτεθεί ότι κατηγορούν τον Μέγαν Κωνσταντίνο ότι και εγκλήματα τυχόν έκανε, θα απαντούσαμε: όλα αυτά τα έκανε πριν βαπτιστεί, διότι ευαπτίστη στο τέλος της ζωής του, και συνεπώς ανέγκλητος παντός εγκλήματος. Αλλά βασιλείς ονομάζει η Αγία Γραφή και όλους τους πιστούς κατά το τρισόν αξίωμα του Χριστού, και ως βασίλειον ιεράτευμα που είναι όλοι πιστοί, και όπως ψάλλουν οι 24 πρεσβύτεροι στο βιβλίο της Αποκαλύψεως 5,10, και επίησα σε αυτούς τους πιστούς το Θεό ημών βασιλείς και ιερείς και βασιλεύσουσιν επί της γης. Ώστε λοιπόν βασιλείς δεν είναι μόνο οι βασιλείς των εθνών που έγιναν Άγιοι, αλλά είναι και ο κάθε πιστός ένας βασιλεύς κατά την Αγία Γραφή πάντοτε, όπως σας διάβασα. Και τι προσφέρουν τώρα αυτοί οι βασιλείς που έρχονται των εθνών, τι προσφέρουν στο Θεό? Αρνητικώς την απαλλαγή τους από τα πάθη, γινόμενοι βασιλείς επί των παθών. Θετικώς την πίστη, την αγάπη, την ομολογία, το μαρτύριο. Γράφει ο Άγιος Ανδρέας: ιδέεν τη γη των παθών βασιλεύσαντες, την των αγαθών πράξεων δόξαν και τιμήν εν αυτή ίσουση. Θα φέρουν τη δόξα και την τιμή της αγιότητός των εις τιμέαν πόλην. Αλλά θα πρέπει να επιστρέψουμε πάλι στον προφήτη. Έχει κάτι πολύτιμο να μας πει τον Ισαΐα. Επειδή όμως η ώρα πέρασε, αγαπητοί μου, θα συνεχίσουμε πρώτα Θεός την ερχομένη Κυριακή.